Στην Μπέλα, τα περιθώρια για παρεμβάσεις στον αθλητισμό, τον πολιτισμό και την παιδεία είναι μεγάλα. Όχι μόνο γιατί μέχρι τώρα έχουν γίνει λίγα, αλλά και γιατί οι απαιτήσεις των κατοίκων και κυρίως των νέων είναι υψηλές. Στον αθλητισμό, η περιφέρεια μπορεί να στηρίξει τους συλλόγους και τη διοργάνωση αγώνων χωρίς τον άγωνο ανταγωνισμό του πρωταθλητισμού και κυρίως βελτιώνοντας τις δημόσιες υποδομές, ώστε να γίνει ο αθλητισμός όχι ένα ακριβό χόμπι για λίγους, αλλά τρόπος ζωής για τους πολλούς. Μεγαλύτερα είναι τα περιθώρια για δράση στον πολιτισμό. Καλλιτεχνικά και πολιτιστικά φεστιβάλ και εκδηλώσεις που θα δίνουν βήμα έκφρασης σε νέους δημιουργούς. Ενίσχυση όλων των φορέων του πολιτισμού και προαγωγή της συνεργασίας μεταξύ τους, ακόμη και με τα μουσεία και τους φορείς που διαχειρίζονται τα κλασικά και μεσαιωνικά μνημεία της περιοχής, προσελκύοντας έτσι θεματικό και συνεδριακό τουρισμό και προβάλλοντας τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του τόπου μας. Φυσικά, όλα αυτά με προϋπόθεση την ενίσχυση της παιδείας και του δημόσιου σχολείου. Διεκδικούμε σύγχρονα εκπαιδευτήρια, ιδιαίτερα για τις δομές που ξεχωρίζουν για το έργο τους. Προάγουμε εξωστρεφή εκπαιδευτικά προγράμματα και οργανώνουμε συνεργασία με τα 3 πανεπιστήμια της περιφέρειάς μας, του Αριστοτελείου, του ΠΑΜΑΚ και του ΔΙΠΑΕ, και τη διάχυση του εκπαιδευτικού τους έργου σε όλη την περιφέρεια. Για όλα αυτά, στηρίζουμε την αλλαγή στην Κεντρική Μακεδονία και στην Μπέλα. Στηρίζουμε το Γιάννη Μιλόπουλο στην περιφέρεια, ψηφίζουμε Φώτη Χατζόγλου στην Μπέλα. Για να ξαναβρει ο τόπος μας το ρόλο και το δρόμο του προς το αύριο.